Είμαστε στη Μυτιλήνη. Έχουμε το Ζαφίρι. Το Βολίκα. Λοιπόν, γεια σου Ζαφίρι, καλησπέρα. Σε καλέσαμε εδώ πέρα για να μας μιλήσεις για αυτά που γίνονται σήμερα, για τη ζωή σου, να βγουν παρά έξω, να δουν και οι Γερμανοί πως ένας Έλληνας μπορεί να σηκώνει ακόμα το ανάστημά του, γιατί αυτοί μας έχουν κατώτερου Θεού. Σ' ακούμε. Με τη Γερμανία τα έχω. Αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Εγκάρδιους χαιρετισμούς σε όλους. Δεν ξέρετε, Φώτη, Ιάκω, Βασίλη. θα σας εξηγήσω μερικά συγκεκριμένα πράγματα και φοβερά ντοκουμέντα. Αυτά που συνέβησαν και είναι απίστευτα, αληθινά και ουχήν αξέχαστα. Θα σας συστηθώ καλύτερα να πούμε για να καταλάβετε και εσείς, να σας δώσω να καταλάβετε. Από 15 χρονών παιδάκι τόσο δά, μπήκα σε βαριά καράβια, τα οποία έκανα ταξίδια σε 5 ήπειροι, 5 continents. Είδα πολλά, πέρασα πολλά, που θα σας εξηγήσω άλλη φορά. Οπωσδήποτε πέρασα και ήσαμε καμιά τραποσαριά ταξίδια στη Γερμανία. Για να γίνω πιο πιστευτός, μούτρο εν καλή έννοια βέβαια, τούτο το μούτρο το είδατε καλά? Τούτο το μούτρο το είδαν καλά οι Γερμανοί? Μισό λεπτό. Χιμ! Το βλέπεις καλά? What about him? Αυτός? Για πάμε παλαιότερα, με νεαρά ηλικία. Αυτός? Γίνομαι πιστευτός. I got my California driver's license over here. I was full 10 years in USA. Kind of nice special place in Hollywood in Los Angeles. Yes. That's it. Take a look at me good. Θα τα δούμε και τα αμερικάνικα κάποια. Him? Him? Καλά. Καταλάβατε πάρα πολύ καλά ποιος είμαι. Μούτρο, μουτράκλα υπήρων θαλασσών και Αμερικής, εν καλή έννοια βέβαια κύριε. Οπωσδήποτε, όπως επαναλαμβάνω, πέρασα και από τη Γερμανία. Γιατί με τους Γερμαναράδες θα έχω. Ερχόμεθα στην Ελλάδα. Είπατε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση μετά του ταραχοποιού έθνους Γερμανίας χρωστάμε 350 δις από κλέφτες, οι οποίοι τα σκουρδούλιατσαν. Όμορφα πράγματα, το ξέρετε όλοι, μην λέμε ονόματα. Μας κουλάει καθημερινώς η Μέρκελ και ο Σόιμπλε. Θα πάρουμε τούτο, θα πάρουμε εκείνο, θα πάρουμε εκείνο κλπ. Σύμφωνοι, χρωστάς, πληρώνεις. Για να δούμε για τη Γερμανία, γιατί αυτά δεν ξεχνιόνται. Μήπως έκαναν 2 παγκόσμιους πολέμους? Πρώτο, ο Κάιζερ, πριν πολλά έτη, 67 εκατομμύρια ψυχές η απώλεια, που ισοπεδωθήκαν όλα στην Ευρώπη και αλλού. Αναλαμβάνει μετά ένα αδόρφο, ένα καθήκη, ένας στόγνανος που δεν υπάρχει δεύτερος στον πλανήτη, δεν υπήρξε ποτέ, ο οποίος αναστάτωσε όλο τον κόσμο, ήθελε να πάρει όλο τον πλανήτη, έτσι, ισοπαίδωσε όλη την Ευρώπη. Αυτό είναι στο δεύτερο παγκόσμιο. Γιατί και από τον πρώτο παγκόσμιο από εκεί προήλθαν πάλι. Μάλιστα. Από Γερμανία πλευρά. Τα Σωστά. ισοπαίδωσαν όλα. Αποτέλεσμα αυτού και εν Ελλάδη. Και ξεκινάνε και τον τρίτο τώρα. Ο οποίος είναι οικονομικός, τον έχουν ξεκινήσει. Το οποίο
Είπατε χρωστάμε 350 δις. Μισό λεπτό. Ήρθαν οι Γερμαναράδες μετά τις μπότας τους, αποτέλεσμα να κάνουν θηριωδίες, βιασμοί, κλεψιές. Κλέβανε τα πάντα, δηλαδή αυτοί δεν ήτανε που πήρανε ράβδους χρυσού από την Ελληνική Τράπεζα Ελλάδος, αν θυμάμαι καλά. Η δική μου τιμή για αυτά είναι 1-3 εκατομμύριο, όχι δις, 3. Ξέρω πολύ καλά και κάνω λογαριασμούς. Λοιπόν, δεύτερο έγκλημα, εσκότωσαν 500.000 πληθυσμό, άντρες, γυναίκες, μετά τα στεριωδίες που κάνουν ακόμα και παιδάκια. Παντού υπάρχουν μνημεία υπερπεσόντων υπερπατρίδος και πίστεως. Ωραίοι άνθρωποι, είναι και άρροι. Τρίτο έγκλημα, εκδίσανε την Ακρόπολη. Αυτοί δεν ήτανε που εκδίσανε την Ακρόπολη? Πήρανε αγάλματα και αγαλματίδια. Δάμονος και φιδεία γίνανε τώρα 2.500 χρόνια πίσω και που δεν μπορεί να τα κάνει αυτή την γλυπτική τέχνη κανένας, ουδής. Πρώτα εμείς δηλαδή, αρχαίοι μόνο προγονείς μας. Εντάξει, τα φορτώσανε στο τρένο του θανάτου και τα πήγανε στο Βερολίνο και στην Αυστρία. Εντάξει. Το έκαναν αυτό το έγκλημα, το διέπραξανε και άλλα πολλά. Ναι. Τα ψήματα από εδώ, πληθύσανε πλοία, σκοτώνανε κόσμο, ό,τι ήθελαν έκαναν από έναν τρέλο, Αδόλφο Χίτλερ, και τώρα ζητάνε και τα ρέστα ότι εμείς τους χρωστάμε. Λοιπόν, ο δικός μου λογαριασμός, είμαι λίγο ακριβό τζατζάνγκης κυρίες και κύριοι, είναι 3 εκατομμύρια, point 100 δις. Θα σας εξηγήσω για τα 100 δις. Αυτά τα γαλματίδια όταν την πλακοσηκωθήκαν πάλι και τη σκόσαν τη Γερμανία που δουλέψαν χιλιάδες εργάτες, μου φαίνεται κάνανε ένα μουσείο στο Βερολίνο, πήγαινε αυτοί λοιπόν και στήσανε τα αγαλματίδια και τα αγάλματα Δάμονος και φιδεία σε ένα μεγάλο Greenland, Museum of Greenland, έτσι, από το 1956 μέχρι και την σήμερον ημέρα που περιμένουν ώρα να δουν αυτά τα ιερά και όσια που ανήκουν εν Ελλάδα. Είναι του Παρθενώνα. Πόσα δις εκατομμύρια από το 54 μέχρι και το 15, περάσαν 65 χρόνια, 68, μετρήστε, λογαριάστε, πόσα δις οικονομήσανε? Πάνω από 100 δις, έτσι, με ξένα κόλλημα δηλαδή. Κάνεις το μνημόσυνο, θα αστείευεσαι σίγουρα. Σε χρωστάμε και από πάνω. Όχι, θέλω να το ξέρω αυτό. Σε χρωστάμε και από πάνω. Τι συμβαίνει ρε παιδί? Μάλιστα θα σας πω και κάτι άλλο, γιατί είναι σημαντικό αυτό. Οι παλιές γυναίκες ξέρουν την κατοχή και τι τραβήξανε, πείνα, ψιλοδαρμοί και περιοδίες κλπ. Για να δούμε και τα περί το σεξ που κάνουν οι Γερμαναράδες. Στη Γερμανία που είναι 15% το χιόνι, κρύο, χιόνιο, μίχλιο μαζί κλπ. Δεν έχουν να πούμε την τιμή να είναι κομμάτι σεξ και οι Γερμανοί. Μόνο ποτό, Arbeit, εργοστάσιο, φάμπρικα, σπίτι, με τέτοιο καιρό που έχουν. Όταν ήταν κατακτητές την τετραετία από 40 μέχρι 44, έτσι, εδώ γίνανε πηδιχταρούλιδες γιατί έπιασε το καλοκαίρι, θέλανε να κάνουν τα μπάνια τους. Άκουσες, το ακούτε καλά αυτό σας λέω? Ναι. Είναι σημαντικό. Λοιπόν, ξεφτυλίσανε τον κόσμο, υποτιμήσαν τον καθέναν. Λέει, κοίταξε, ich habe my Frau, my Fräulein, και είναι στο Deutschland και θέλω να πούμε μια Fräulein τώρα. Μάλιστα, γυμνοί στη θάλασσα να πούμε οι Γερμαναράδες, θέλανε γυναίκες από ό,τι καταλάβατε. Αποτέλεσμα να παγαίνουν τα SS και η Gestapo, Raus, έξω από τα σπίτια. Μα είναι παντρεμένοι από τα παιδιά. Και στα SS, ποιος υπηρέτησε στα SS είπαμε? Ο Σόιμπλε, ο πατέρας του. Τι καλός άνθρωπος που ήτανε. Αντισυνταγματάρχης. Νεκροκεφαλής εδώ. Λοιπόν, ελάτε να διασκεδάσετε στην παραλία όπου ήτανε των γερμανικών στρατών της Βέρμαχτ. Δεν έρχονται. Δεν έρχεσαι. Μπαμ, κατευθείαν σε σκότωνε. Δεν έρχεσαι. Εσύ έρχεσαι. Εσύ έρχεσαι. Σε δέναν τα χέρια σε στέλνα στην Gestapo. Έτρωγες ξύλο με τα ταστηριωδίας, με μασίγιο
Σε χτυπάγαν στα πόδια ώσπου να σας πάσουν η γυναίκα, πράγμα να πούμε, έτσι. Διέπραξαν αυτά τα εγκλήματα οι Κολογερμανοί ή όχι? Ωραίος λαός οι Άροι. Ήθελα να εξηγήσω κάτι άλλο για την Αρία αυτή που λένε. Ναι, όποιος ήταν με μαύρα κεφάλια θεωρείται Εβραίος, ξέρεις κλπ. Θέλουν να βλέπουν εξανθεί. Για κάτσετε καλά στο χάρτη και πάρτε το χάρτη καλά να πούμε και κοιτάξτε, γιατί έχω περάσει από παντού. Σουηδία, Φιλανδία, Νορβηγία, Ισλανδία, πρόσεξε εκεί και παγόβουνε 40 υπό του μηδενός. Μίνσκ, Κούρσκ, Αρχάγγελ, Μουρμάρσκ, Σαϊβήρια. Δηλαδή οι Άροι είναι να πούμε μόνο οι Γερμανοί, μήπως είναι πιο Άροι και πάνευκοι οι άλλοι που είναι προς Ανατολάς και Βορειά? Ας το διάλο πες ρε Αδόλφε να πούμε, η Κερία πήγε, γιατί μπάτσαρδος ήτανε από Εβραία μάνα, την Κάλα Χίτλερ, γεννημένη στο Λίνκ της Αυστρίας. Λοιπόν, ναι. Ας τα σάπιες σε μένα να πούμε, έτσι. Λες να έχω δει 5 ήπειροι, να έκανα πολλά, να πέρασα πολλά, πέρασα πολέμ, πέρασα παγόβουνα, πέρασα ζούγκλες, πέρασα τα πάντα και να με μπουταλάς, επειδή το θέλουν οι άλλοι, γιατί κάνουνε τις πάτιες και δεν μιλάνε. Σε χρωστάμε και από πάνω. Σε χρωστάμε και από πάνω ρε Γερμανέ. Σε χρωστάμε και από πάνω. Όσο για το Σόιμπλε, τον παράλυτο που τον τιμώρησε ο Θεός, έτσι είναι η τιμωρία του Θεού. Ο πατέρας του, όπως και ξέρετε, άμα δεν ξέρετε τον δείτε, ήταν συνταγματάρχης της Γκεστάπο, των SS. Ξέρετε τι σημαίνει αυτή η στολή? Να. Ήταν η στολή του θανάτου και με την νεκροκεφαλή εδώ. Πόσο κόσμο έφαγε? Έτσι. Αυτή η στολή είναι βαμμένη με αίμα. Αυτή η στολή είναι βαμμένη, να πούμε. Έτσι, το πλήρωσαν όμως, πληγήκανε μέσα στο ίδιο τους το αίμα οι Γερμανοί. Έτσι. Τι συμβαίνει ρε παιδί με την Ελλάδα να πούμε? Τι θέλει από την Ελλάδα να πούμε και μας κολλάει? Αυτά είναι τη ζημιά που μας κάνανε. Τα αρχαία μας, την Ολυμπιάδα, την Ακρόπολη, το σκοτωμένο πληθυσμό να πούμε, όλα μαζί τέλος πάντων, το χρυσό που πήρανε. Σε χρωστάμε και από πάνω. Έχουν ευθύνη. Τώρα να πούμε τα διπλάσια. Έχουν ευθύνη. Αν δεν ανάψω κανένα κατήλ και τους κάνω τα 9 μέρα τους και αυτόν και τους έπρεπε και τη Μέρκελ μαζί. Ορίστε μας. Οι Έλληνες οι δικοί μας έχουν ευθύνη για αυτό το πράγμα? Έχουν ευθύνη για αυτό το πράγμα. Έχουν ευθύνη. Αλλά δεν βλέπουν να προχωρούν πολύ. Κάπου να πούμε, δεν ξέρω, λαγώνονται, τα στραγώνουν τα πράγματα, τα παγώνουν κλπ. Δεν έχω να πούμε να σε πω πολλές για να αλλάξουμε, πριν να αλλάξουμε κεφάλαιο, για πες μας λίγο συνέχεια για τους Γερμανούς, αν θες κάτι να πεις, να προχωρήσουμε στους πολιτικούς μας συνέχεια. Την κατάρα και την οργή να έχουν, την κατάρα ολονών των κρατών, τη ζημιά που κάνανε, και ειδικά από την Ελλάδα που πήραν τα ιερά και όσια, έτσι, όπως και ξέρετε να πούμε, έτσι. Και όπως σας τα εξήγησα, πέρασα 300 φορές από πολλά λιμάνια τους, δεν καταδέχτηκα ούτε μια φορά να κατέβω κάτω, ούτε να ακούω γερμανικά, ούτε τίποτα. Μάλιστα και κάτι άλλο. Το πρώτο ξάδερφο του πατέρα μου, πρώτα από το ξύλο με τα συριωδίας που τον έκανα να πούμε, πήγε να περάσει απέναντι, τον πιάσανε στη βάρκα, τον κατασκουρτώσαν στο ξύλο, αποτέλεσμα να τον εκτελέσουν στη Φυγιότρυπα. Ωραίος λαός είναι η Γερμανία, όλο αιμοβορία, είναι οι φιλοί τους τέτοια, είναι αιμοβόρ. Είναι άνθρωποι ούνοι, είναι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να καταστρέψουν τον πλανήτη και να διοικούν αυτοί, αλλά δεν το κατάφεραν. Και ποτέ δεν θα το καταφέρουν και κάτω τα χέρια από την Ελλάδα, έτσι, μην πάρει διάλογος και την καγκελαρία και τη Μέρκελ και το Σόιμπλε, γάμο το καροτσάκι, πούμε, ας το διάλογο να πούμε την παρεμβιά. Στα πολλά δεν έκαναν. Κόψε. Για τους Φιλανδούς. Κόψε. Για τους Φιλανδούς, Ζεφ. Για τους Φιλανδούς, οι οποίοι τους βοηθήσαμε και μπήκανε στην Ευρώπη. Για τη στάση αυτή για τη στάση αυτή που είχαν απέναντι στην Ελλάδα. Τι έχεις να πεις για τους Φιλανδούς? Διασυμφέροντα της Γερμανίας. Ναι. Είναι και αυτή άρια, αυτή είναι πιο άρια από τη Γερμανία. Με κατάλαβες? Ναι, ναι. Διασυμφέροντα της Γερμανίας. Δηλαδή θα είναι κομμάτι εναντίον μας κατά κάποιο τρόπο, δηλαδή όχι εναντίον μας. Δηλαδή, πιέζανε πολύ όμως εναντίον μας. Ναι, είναι μαζί με τη Γερμανία εκεί πέρα να πούμε. Και είναι κακό αυτό να πούμε. Γιατί η Φιλανδία είναι καλός λαός να πούμε. Έχω πάει στη Φιλανδία. Κόψε. Η Φιλανδία ακούστηκε ότι το μόνο καλό που έχουν είναι τον Άγιο Βασίλη. Σάντα Κλάους. Σάντα Κλάους. Ναι. Έχω πάει πολλές φορές. Μόνο αυτό, δεν έχουν κάνει τίποτα άλλο. Αλλά αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, φταίμε κι εμείς σχεδόν κατά το ίμιση, διότι με τέτοια πολιτική που πέρασαν από την Ελλάδα,
μας κατέστρεψαν, το ξέρετε, μην λέμε ονόματα κλπ. Έτσι. Αδειάσανε ταμεία, κάνανε πολλά πράγματα, τα οποία είναι ελβετικά τράπεζες. Το ξέρετε όλοι να πούμε. Λοιπόν, είναι άξιοι περιφρονήσεως και εξευτελισμού, εσχάτης ελεηνής μορφής, όχι! Έτσι. Για τη μετανάστευση τι έχεις να πεις? Ολόκληρο το έθνος, αποτέλεσμα να υποφέρει όλος ο κόσμος. Να, γιατί υποφέρετε να πούμε, εγώ σας έκανε και υποφέρετε. Και φεύγουν ο κόσμος, ο Έλληνας φεύγει και πάει, αλλάζει άλλη χώρα. Σαν να μην έφτανε αυτό, κυρίες και κύριοι αξιότιμοι λιτερά, βλέπουμε πάνω από 10.000 αυτοκτονίες. Ο λόγος ποιος ο Θεός σου χάρισε μια ζωή για να ζήσεις και εσύ κρεμάστηκες, πήγες για παγωνισμό, άλλος τράβηξε το Σαντιάν και σκοτώθηκε, έτσι, από την αγανάκτηση απελπισία. Ποιος ευθύνεται για όλα αυτά? Γιατί κάποτε αυτά τα πράγματα δεν τα είχαμε. Είχαμε λεφτά στις τσέπες μας, είχαμε τη δουλειά μας, είχαμε τα πάντα. Ποιος ευθύνεται για όλα αυτά να πούμε? Μπορείτε να μου το πείτε? Μάλλον η πολιτική, ονόματα δεν λέμε, μηδενός εξαιρουμένου, ή όλοι ή οι μισοί. Είναι αμαρτία αυτό το πράγμα που κάνουνε από την αγανάκτηση. Να σε χαρίσει ο Θεός μια ζωή και να πας για παγωνισμό ή να τραβήξεις το σαντιάνι να πέσεις στη θάλασσα. Ποιος ήθελες να ευθύνεται? Εγώ, εσείς, ο ένας, ο άλλος, το παιδάκι, ο γαϊδάρος, η κατσίκα? Ποιας λοιπόν? Αυτό το πράγμα το έχετε υπόψη σας και θα σας παρακαλέσω να μην ξανακάνετε τέτοια πράγματα, να βάλετε παιδιά, να τραβήξετε την καραμπίνα κλπ. Είναι αδικία. Θα πολεμήσουμε με ό,τι έχουμε για να επιβιώσουμε. Σας ευχαριστώ για αυτό που σας είπα να πούμε και να προσέχετε να πούμε. Κόψε. Αξιότιμε κύριε Πρωθυπουργέ που έχετε τη γυναική ευθύνη της Ελλάδος να... Για τον κύριο Τσίπρα, έτσι. Κύριε Τσίπρα. Μάλιστα σε περνώ και με 18 χρόνια, έτσι είμαι πιο μεγάλος, υπόψη σας και πολύ ταξιδεμένος. Δεν έπρεπε να κάνετε αυτό το δημοψήφισμα, κύριε Πρωθυπουργέ. Βάλατε το λαό να ψηφίσει ναι ή όχι. Βέβαια, καλά κάναμε και είπαμε όχι. Αλλά μου φαίνεται ότι τα πράγματα πήραν άλλη μορφή. Αποτέλεσμα να σας αναγκάσουν να ψηφίσετε τα μνημόνια κατόπιν διαταγή της ελεηνής της Γερμανίας. Δεν ήταν μάλλον... Πάλι οι Γερμανοί να πούμε, πάλι σπινθήρες πετάν. Πάλι τρίτο παγκόσμιο πόλεμο θα μας κάνουν οικονομικότητα την φορά. Μάλλον δεν ήταν σωστό η ερώτηση του δημοψηφίσματος. Δεν ήταν σωστή. Η σωστή πρέπει να ήταν λογικά να μείνουμε ή να φύγουμε από το ευρώ. Έλα. Απεφάσισε και ο λαός, έτσι. Αλλά καμία καλυτέρευση δεν βλέπω. Προς το παρόν, ως επιτοπλίστων, οι συνταξιούχοι και ο κόσμος θέλουν να πάρουν τα λεφτά τους από τις τράπεζες. Τι είναι αυτά να πούμε τώρα, τα ψιλικατζίδικα 50 και 50 και δεν έχει λεφτά το μηχάνημα και χάλασε γιατί να ο ένας, να ο άλλος πάτιου την κάρτα εκεί πέρα. Κοντεύουν να πάρουν φωτιά τα μηχανήματα να πούμε. Τι πράγματα είναι αυτά να πούμε? Τα περιμέναμε αυτά τα πράγματα να πούμε? Αποτέλεσμα να βρεθούμε όλοι χρεωμένοι στα καλά καθούμενα. Γιατί? Που κάποτε τα είχαμε όλα. Τι σύστημα είναι αυτό? Θα σας παρακαλέσω πάρα πολύ. Είναι τα λεφτά των πολιτών, του λαού και θα σας παρακαλέσω πάρα πολύ έτσι, να αφήσετε ελεύθερα τα ταμεία να πάρει ο κόσμος να κάνει τη δουλειά του, να πάρει τα χρήματά του, είναι δικά τους. Σε αυτά κάνουν κουμάντο οι Ευρωπαίοι. Οι Ευρωπαίοι κάνουν κουμάντο. Η Ευρώπη. Θα έλεγα τώρα να πούμε κανένα κατήλι να πούμε για τους Ευρωπαίους, γιατί είμαι πολύ πιο μορφωμένος από Ευρωπαίοι. Ποιοι είναι οι Ευρωπαίοι δηλαδή? Έτσι. Ποιοι είναι οι Ευρωπαίοι? Ειδικά τα έχω βάλει με τη Γερμανία. Όταν εμείς είχαμε πολιτισμό, αυτοί δεν ξέρουν ποιο είναι το κουτάλι και ανακατέβανε τη σούπα με κόκαλο να πούμε από κατσίκα και τις δώκαμε τα χέρια. Εμείς τους δώσαμε τον πολιτισμό, άμα θέλουν να ξέρουν. Κατάλαβα καλά, αυτοί οι Ευρωπαίοι. Αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, με συγχωρείτε που φώναξε λίγο κατηγορηματικός, ειδικά προς την Γερμανία, είχα και παράπονα προς τους δικούς μας. Υγεία να έχετε, να προσέχετε τι κάνετε, ψυχραιμία, θα πολεμήσουμε όλοι, πρέπει να επιβιώσουμε, να δούμε μέχρι την τελευταία νική θα κάνουμε, έτσι. Να είσαστε όλοι καλά, η Παναγιά να σας εγγερεί, ο Θεός να σας εγγερούς, έτσι.
Και πάνω απ' όλα μην ξεχνάτε την πατρίδα μας. Και ένα πράγμα που θα σας δείξω που το ξέρετε, έτσι. Ζήτω η Ελλάδα. Και ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγκάρδιους και ρεπισμούς σε όλους. Ευχαριστώ πολύ. Εγκάρδιους. Γεια σας.